εις αυτούς. Αμήν. Ο προφητικός λόγος 600 τόσα χρόνια προ Χριστού αναφέρεται στον Ιησού Χριστόν, στο έργο Του, αναφέρεται στο έργο του Χριστού δια Πνεύματος Αγίου, στο έργο του Χριστού πρώτα τη Σταύρωση και την Ανάσταση και στο έργο του Ιησού Χριστού δια Πνεύματος Αγίου για τη σωτηρία και την ευλογία όλων των ανθρώπων. Μάλιστα αυτό μας το επιβεβαιώνει ο ίδιος ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός όταν στην αρχή της διακονίας Του, καθώς βρέθηκε να αναγνώσει τη βίβλο στη συναγωγή των Ιουδαίων, διάβασε ακριβώς αυτό λέγοντας το τέλος ότι σήμερον επληρώθη η γραφή αυτή στα ότα ημών. Αλλά ακόμη ο Ιησούς Χριστός είναι γεγραμμένο στον προφητικό πάλι λόγο ότι αυτός ήλθε για να ελευθερώσει και να σώσει το λαό αυτού από των αμαρτιών αυτών. Άρα ήρθε και χρησμένος από το Θεό, ο Θεός τον έχρισε δια Πνεύματος Αγίου και του έδωσε αποστολή, την αποστολή του και χρησμένου, που το κυρίαρχο έργο του Χριστού είναι να ελευθερώσει τους ανθρώπους από το διάβολο, το σατανά και την αμαρτία και να σώσει τους ανθρώπους από την αμαρτία. Όμως διαβάζουμε και θα διαβάσουμε με λεπτομέρεια αυτό το οποίο μας αποκαλύπτει ο Λόγος του Θεού λέγοντας «Πνεύμα Κυρίου του Θεού είναι επεμέδει ότι ο Κύριος με έχρισε πρώτον δια να ευαγγελίζουμε τους φτωχούς». Και η φτώχεια είναι αποτέλεσμα της αμαρτίας, γιατί ο Θεός είναι πλούσιος και η γη και το πλήρωμα αυτής ανήκει στο Θεό. Δεν θέλει ο Θεός στέρηση, αλλά ο Θεός θέλει αυθονία και αυτή είναι η υπόσχεσή Του. Και δεν μιλάμε για αυθονία υλικών αγαθών, αλλά μιλάμε για αυθονία βασικά στην Καινή Διαθήκη, πνευματικών αγαθών, καθώς ο Απόστολος Παύλος μας βεβαιώνει ότι ο Θεός μας ευλόγησε εν πάση ευλογία πνευματική στα επουράνια. Βεβαίως, ο άνθρωπος του Θεού είναι υπό την προστασία του Θεού και ο πατέρας του ουράνιος, αφού δέχθηκε τον Ιησού Χριστόν και έγινε παιδί Θεού, ο πατέρας του ουράνιος μεριμνά για όλα στη ζωή του και υπόσχεται ζωή και αυτή εν αυθονία εδώ στη γη αυτή και κληρονομία αιώνιο, βασιλεία αιώνιο στον ουρανό. Ο Ιησούς Χριστός λοιπόν εχρίστη από το Θεό για να ευαγγελίσει τους φτωχούς, για να φέρει καλά νέα στους φτωχούς, λέγοντας μη μεριμνάτε περί μηδενός, αλλά πάσαν την μέριμνα νημών ρίψατε επ' αυτόν, τον Πατέρα μας τον ουράνιο, διότι αυτός φροντίζει περί ημών και γνωρίζει πάσαν χρίαν ημών κάθε ανάγκη μας. Ακόμη τον απέστειλε για να ιατρεύσει τους συντετριμένους στην καρδία, τους πληγωμένους στην καρδιά, τους διαλυμένους στην καρδιά, τους απελπισμένους, τους απογοητευμένους. Και ο μόνος ο οποίος μπορεί να τους γιατρέψει είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο οποίος, αδερφοί αγαπητοί, έχει αυτή τη δυνατότητα να επεμβαίνει στη ζωή του ανθρώπου και να αλλάζει τις καρδιές του ανθρώπων. Μόνο ο Θεός δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Μόνο αυτός γιατρεύει τις πληγωμένες καρδιές και είναι και η αποστολή του. Ακόμη να κηρύξει ελευθερία στους εχμαλωτισμένους, στους εχμαλωτισμένους από ανθρώπους, από καταστάσεις, από οτιδήποτε στερεί την ελευθερία στον άνθρωπο.
Και πάλι σαν αποτέλεσμα της αμαρτίας, γιατί ο Ιησούς Χριστός ήλθε να σώσει το λαό αυτού από των αμαρτιών αυτού. Στη συνέχεια να ανοίξει το δεσμοτήριο των δεσμίων, των φυλακισμένων, των δεμένων, από τις παραβάσεις τους, από τις ανομίες τους, από τις επιθυμίες τους. Ο μόνος που μπορεί να ελευθερώσει τους δικαίους εχμαλωτιστέντας και δεσμίους είναι ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος δένει το διάβολο και ελευθερώνει τους ανθρώπους. Ακόμη όμως ήρθε και να κηρύξει «ενι αυτόν ευπρόσδεκτον εις τον Κύριον και ημέρα εκδικήσεως του Θεού ημών». Και εδώ να προσέξουμε «ενι αυτόν ευπρόσδεκτον χρόνο ευλογίας, χρόνια ευλογίας στη ζωή του ανθρώπου μέχρι την αρπαγή της Εκκλησίας και ημέρα εκδικήσεως με τη Δευτέρα Παρουσία». Αλλά ουσιαστικά, σαν συμπέρασμα όλων αυτών, ο Ιησούς Χριστός εχρίστηκε αποστάλη για να παρηγορήσει πάντα στους πενθούντας και να τους θέσει στησιών, ώστε εκεί να κάνει τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή των ανθρώπων. Να αφαιρέσει τη στάχτη και τον ονειδισμό και την εξουθένωση και να την αντικαταστήσει με ωραιότητα. Να αφαιρέσει το πένθος στην καρδιά των ανθρώπων, στη ζωή των ανθρώπων και να χαρίσει έλεον εφροσύνης και χαράς. Να αφαιρέσει το πνεύμα της ακιδείας, της αφροντισιάς, της αδιαφορίας των απογοητευμένων ανθρώπων για τη ζωή τους, για το σώμα τους, για την ψυχή τους και για το πνεύμα τους και να τους δώσει στολήν λευκή σωτηρίας και ενέσεως. Δηλαδή, αγαπητά μου αδέλφια, να καταλάβουμε κάτι. Ότι ο Ιησούς Χριστός ήρθε όχι για αυτούς που βλέπουν, για τους τυφλούς. Για αυτούς που δεν βλέπουν. Όχι για αυτούς που στη ζωή τους πάνε όλα καλά και αυξάνονται, αλλά για αυτούς που ταλαιπωρούνται από κάθε μορφή ταλαιπωρίας. Δεν ήρθε για τους σοφούς, ήρθε για τα μωρά του κόσμου τούτου. Δεν ήρθε για τους πλούσιους, ήρθε για τους φτωχούς. Για τους δυστυχισμένους. Ήρθε για αυτούς που είναι γεμάτη η ζωή τους με ντροπή και με εσχήνη, για να κάνει τη μεγάλη αλλαγή. Η μεγάλη αλλαγή αρχίζει με την αναγέννηση, αλλά δεν τελειώνει με την αναγέννηση. Συνεχίζεται. Και βεβαίως θα έρθουν στιγμές που ο Θεός θα επιτρέψει στη ζωή μας και θλίψεις και πόνου. Αλλά και πάλι ο Θεός υπόσχεται αλλαγές. Είναι αυτός ο οποίος μας μεταμορφώνει. Είναι αυτός που μας ενισχύει. Είναι αυτός που, αφού ανοικοδομήσει τα χαλάσματα που εμείς φέραμε και φέρνουμε στη ζωή μας, είναι αυτός που έρχεται και χτίζει νέα πράγματα. Δημιουργεί νέα ζωή. Τα αρχαία μάλιστα παρέρχονται και τα πάντα γίνονται νέα. Και το σημαντικότερο απ' όλα, μας δίνει αποστολή, έργο. Και μάλιστα ένα έργο μοναδικό που μόνο αυτός μπορεί να μας το εξηγήσει. Όπως εμέ απέστειλε ο Πατέρας μου σε εσάς, τους φτωχούς, τους εχμαλωτισμένους, τους δεσμίους, τους συντετριμμένους στην καρδία, τους τυφλούς, τους αμαρτωλούς. Έτσι κι εγώ σας στέλνω. Σε ποιους? Στους ίδιους. Στους τυφλούς, στους φτωχούς, στους δυστυχισμένους, στους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται από την αμαρτία τους και από τις αμαρτίες τους.
Γι' αυτό και σας μετέτρεψα, ώστε να ονομάζεστε δέντρα δικαιοσύνης, φύτευμα του Κυρίου εις δόξαν αυτού. Είστε η φυτεία που εφύτευσε ο πατήρ. Και πάσα φυτεία την οποία δεν εφύτευσε ο πατήρ ξεριζώνεται. Αλλά η φυτεία την οποία εφύτευσε ο πατήρ μένει, αυξάνει, ευλογείται και καρποφορεί. Γι' αυτό εσείς θα νοικοδομήσετε πλέον τας παλαιάς ερημώσεις. Αυτή είναι η αποστολή του Πατέρα προς τον Χριστό και του Χριστού προς την Εκκλησία Του. Αυτή είναι η αποστολή μας. Αυτό είναι το έργο μας, το οποίο βεβαίως θα κάνει ο Θεός δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω, αλλά επειδή εν σωματική μορφή εδώ ο Θεός είναι μόνο στην Εκκλησία Του, αυτά όλα θα τα κάνει μόνο με την Εκκλησία Του. Το σώμα το φυσικό του Χριστού εδώ στη γη είναι η Εκκλησία Του. Και δεν ξέρουμε εμείς οι άνθρωποι πώς και τι σκοπεύει ο Θεός κατά άτομο, κατά οικογένεια, κατά τοπική εκκλησία ή στο ευρύτερο χριστιανικό περιβάλλον τι θα κάνει ο Θεός, αλλά ξέρουμε ότι θα το κάνει. Το ξέρουμε. Αυτό είναι βέβαιο. Μας το βεβαιώνει ο Λόγος του Θεού ότι εσείς θα νοικοδομήσετε τας παλαιάς ερημώσεις. Εσείς θα αναγείρετε τα αρχαία ερήπια. Εσείς θα ανακαινήσετε τα ερήμους πόλεις, τα ερημωμένας από γενεάς και γενεών. Εσείς η Εκκλησία του Χριστού. Το ερώτημα λοιπόν είναι, εάν είμαστε Εκκλησία του Θεού του Ζώντος, ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας που πρέπει να είμαστε, πώς, σαν άτομα, γιατί όλοι είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Είμαστε μέλη της Εκκλησίας της οποίας, η οποία είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Έχουμε αυτά τα χαρακτηριστικά στα οποία ευαρεστείται ο Θεός και μας προτρέπει ασταμάτητα να σπουδάζουμε καταβαλώντας πάσαν σπουδήν για να παραμείνουμε μιμητές των κληρονομούντων τας ευλογίας του Θεού. Είναι λοιπόν, αδελφοί αγαπητοί, πολύ κρίσιμο σήμερα να κατανοήσουμε, ερευνώντας και τις επιδημίες της σαρκός μας και τις επιδημίες των οφθαλμών μας στην καρδιά μας, αλλά και τις σκέψεις και την αλαζονία ακόμη του βίου, εάν συνεχίζουμε να απολαμβάνουμε τη χάρη του Θεού, την οποία να απολαύσαμε εκείνη την ημέρα που δεχθήκαμε τον Χριστό και επικαλεστήκαμε το όνομά Του και ο Πατέρας μας, ο Ουράνιος, μας αναγέννησε σε μία ελπίδα ζωντανή ότι μας περιμένει κληρονομία αμύαντος, αμάραντος, πεφυλαγμένη στους ουρανούς μέχρι την ημέρα εκείνη που θα έρθει ο Χριστός να παραλάβει την Εκκλησία Του. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιοι ήμασταν όταν μας εκάλεσε ο Θεός. Άθλοι και ουτιδανοί. Και να το ομολογήσουμε στον εαυτό μας πρώτα, αλλά και ενώπιον του Θεού. Και δεύτερον, να ερευνήσουμε, να δοκιμάσουμε τον εαυτό μας στεκόμενοι μπροστά στον καθρέφτη, το μοναδικό που είναι ο Λόγος του Θεού, εάν συνεχίζουμε να είμαστε κάτω από τη χάρη του Θεού. Εάν πραγματικά στεκόμαστε στην πίστη, αγωνιζόμαστε τον αγώνα των καλών και περπατάμε τον δρόμο που ο Θεός έχει ετοιμάσει για μας. Γιατί αν δεν ισχύουν αυτά, δεν πρόκειται να απολαύσουμε το στέφανο της δικαιοσύνης. Και ξέρετε, αγαπημένα μου αδέλφια,
Ο Λόγος του Θεού είναι ο Αυτός χθες, σήμερα και στον αιώνα, όπως και ο Χριστός που είναι ο Λόγος του Θεού. Αλλά καθώς φτάζουμε στα τέλη των αιώνων και περί αυτού δεν έχουμε πλέον καμία αμφιβολία, γιατί όλα τα σημεία, τα γεγραμμένα στο Λόγο του Θεού έχουν λάβει χώρα, και καθώς βλέπουμε και τα απεριόριστα, τα άπειρα και τα απέραντα και τα τέλεια διέξοδα που έχει φτάσει η ανθρωπότητα, και καθώς ακούμε και τους ανθρώπους να ομολογούν ότι αυτή η γη πλέον δεν έχει μέλλον, και οι επιστήμονες ψάχνουν να βρούνε καταφύγιο εκτός της γης, εμείς ξέρουμε ότι ο Κύριος έρχεται ταχαίως. Και αν το ξέρουμε αυτό, ότι ο Χριστός έρχεται ταχαίως, οποίοι πρέπει να είμεθα σε πολίτευμα άγιο και ευσέβεια, να τρέχουμε, να αγωνιζόμαστε για την ημέρα εκείνη την οποία πρέπει να αγαπήσουμε. Γιατί ο Απόστολος Παύλος μας βεβαιώνει λέγοντας ότι επειδή τον αγώνα τον καλόν ηγονίστην, το δρόμο μου τον ετελείωσα, την πίστη μου τη διετήρησα και είμαι βέβαιος ότι ο Κύριος μου θα μου αποδώσει το στέφανο της δικαιοσύνης, συνεχίζει λέγοντας, όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε αυτούς που αγαπούν μόλι τους στην καρδιά την επιφάνεια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Και αυτό είναι, αδελφοί αγαπητοί, το μήνυμα σήμερα. Να αγαπήσουμε με όλη μας την καρδιά την επιφάνεια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Γιατί αν δεν την αγαπήσουμε, τότε δεν μπορούμε να είμαστε εκτελεστές του Λόγου, αλλά θα παραμένουμε δυστυχώς επιλύσμονες ακροατές. Εάν δεν επιποθήσουμε με όλη μας την καρδιά τη σάλπιγγα του Θεού που θα ακουστεί για να ενδυθούμε το άφθαρτο και το αθάνατο σώμα, αν δεν το αγαπήσουμε με όλη μας την καρδιά, αν δεν αγαπήσουμε με όλη μας την καρδιά εκείνη τη στιγμή που θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει την Εκκλησία Του, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να είμαστε απεσταλμένοι του Χριστού. Και αν δεν είμαστε απεσταλμένοι του Χριστού στο περιβάλλον μας, στην οικογένειά μας, στη ζωή μας, στη δουλειά μας, στην εκκλησία μας, τότε δεν θα μπορέσουμε ποτέ να εκπληρώσουμε την αποστολή μας. Αν δεν κατανοήσουμε ότι είμαστε απεσταλμένοι, ο Θεός σήμερα να βάλει στην καρδιά μας, αδερφοί, αυτό που μου έχει δείξει. Είσαι απεσταλμένος. Είσαι Απόστολος του Χριστού. Δεν φτάνει να πεις είσαι δούλος στον αέρα. Είσαι απεσταλμένος όπου πηγαίνεις, όπου βρίσκεσαι, όπου στέκεσαι. Να ξέρεις, δεν βρέθηκες κατά τύχη εκεί. Όπως δεν βρεθήκαμε κατά τύχη εδώ, αλλά κάποιος μας έψαξε μέσα στις ταλαιπωρίες μας, στη φτώχεια μας, και επαναλαμβάνω, δεν εννοώ την ηλική, και μας κάλεσε και μας μάζεψε και μας πρόσθεσε στην Εκκλησία. Έτσι, ο Θεός να μας δώσει να το κατανοήσουμε. Όπου βρίσκεσαι, όπου δουλεύεις, όπου πηγαίνεις, όποιο είναι το περιβάλλον σου, με όποιους συνεργάζεσαι, με όποιους διασκεδάζεις, με όποιους έχεις κοινωνία, επαναλαμβάνω, με την οικογένειά σου, με τη συγγένειά σου, με τα αδέλφια σου εν Χριστώ, με την εκκλησία που σε έχει προσθέσει ο Χριστός, με τους συναδέλφους σου, με οποιονδήποτε ο Χριστός κατέστησε ή πλησίον σου ή αδελφό σου, είσαι απεσταλμένος του Κυρίου. Έχεις αποστολή. Είσαι απεσταλμένος γιατί είσαι και χρησμένος. Και έχεις αποστολή
δια Πνεύματος Αγίου από τον Χριστό. Εάν όμως δεν αγαπήσεις, δεν πιστέψεις πρώτα και δεν αγαπήσεις μόλις σου την καρδιά τον ερχομό του Κυρίου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να κατανοήσεις την αποστολή σου και η ζωή σου θα είναι ματαία, χωρίς κάρπο, χωρίς αποτέλεσμα, χωρίς τη δόξα του Χριστού. Ποτέ δεν θα μπορέσεις να είσαι ιερεύς του Κυρίου και λειτουργός του Θεού ημών. Δηλαδή τι θα πει ιερεύς? Να προσεύχεσαι, να θυσιάζεις το σώμα σου, θυσία ζώσα, γιατί κάποτε οι ιερείς θυσιάζανε στην Παλαιά Διαθήκη αρνάκια, κατσικάκια, βόδια. Η σάφεση των αμαρτιών της σαρκός του λαού του Θεού τώρα στην Καινή Διαθήκη. Η θυσία μας είναι τα σώματά μας, θυσία ζώσα, αγία, ευάρεστος στον Θεό. Και αυτή είναι η λογική μας λατρεία. Και τι σημαίνει λατρεύω? Προσφέρω, θυσιάζω σε αυτόν που αγαπάω. Έχεις αποστολή, αδερφέ μου. Και η αποστολή θα γίνεται από εδώ και στο εξής πιο ορατή, πιο αντιληπτή, πιο καταληπτή. Στο περιβάλλον σου. Καθώς οι καιροί γίνονται κακοί και θα γίνονται πιο κακοί. Καθώς οι άνθρωποι όλο και περισσότερο θα φτωχαίνουν, όλο και περισσότερο θα συντρίβεται η καρδιά τους, όλο και περισσότερο θα μπαίνουν σε αιχμαλωσία, όλο και περισσότερο θα μπαίνουν στη φυλακή τους. Καθώς οι άνθρωποι θα είναι γεμισμένοι από στάχτη ονειδισμού, πένθος θα βασιλεύει στην καρδιά τους και πνεύμα ακιδείας, το πνεύμα της ακιδείας αυτών θα είναι πλέον ορατό. Γι' αυτό είσαι απεσταλμένος, έχεις αποστολή, σε αποστέλει ο Χριστός, μας έχει καλέσει, σε έχει καλέσει για να σε αποστείλει, σε έχει ήδη αποστείλει. Εργάσου την αποστολή σου, φανέρωσε τον Χριστό, μιμήσου τον Χριστό, δείξε τον Χριστό, όχι με τα λόγια σου, ούτε με τη γλώσσα σου, αλλά με το παράδειγμά σου, με τη ζωή σου, με την αγάπη σου. Ιδιαιτέρως αληθεύοντες εν αγάπη και αγαπώντες εν αληθεία. Η αποστολή σου θα είναι εκτελεστέα, εκπληρωτέα μόνον αν περπατάς στο Λόγο του Θεού. Εάν μιμήσαι την πρώτη Αποστολική Εκκλησία, αν κάνεις αυτό που έκαναν στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία, αν ζεις με πρότυπο την ευλογημένη Εκκλησία και Νύμφη του Χριστού όπως μας την παρηγράφει ο Λόγος του Θεού, αν κάνεις δικά σου πράγματα όπως σε φωτίζει το μυαλό σου, περπατάς σε δρόμο που θα σε οδηγήσει σε αδιέξοδο. Το ξαναλέω, γιατί ο Θεός μου το είπε, οι άνθρωποι που περπατάνε κατά τη φαντασία τους θα οδηγηθούν σε αδιέξοδα και δύσκολα θα ελευθερωθούν από αυτό. Κήρυξέ το, φώναξέ το, μόνο Λόγος του Θεού είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Μόνο Λόγος του Θεού, μόνο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που θα σου δώσει τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, θα σου δώσει αποκάλυψη, φανέρωση, ικανότητα, θα σου δώσει πλήρωση Πνεύματος Αγίου, την αποστολή σου να την εκπληρώσεις και η μισθαποδοσία σου στον ουρανό να είναι πλήρης. Φύλαξε την καρδιά σου και τη σκέψη σου από τις φαντασίες τις ανθρώπινες. Φύλαξε την καρδιά σου και τη σκέψη σου από τις μέρημνες. Φύλαξε την καρδιά σου και τη σκέψη σου από τις ματαιότητες. Στρέψε το βλέμμα σου μέσα στο Λόγο του Θεού. Μελέτα τον. Ζήτησε από τον Θεό πριν ανοίγεις τη γραφή να διαβάσεις, να σου αποκαλύπτει το Λόγο του και να σε οδηγεί το Πνεύμα του το Άγιο, για να είναι η αποστολή σου πλήρης, η διακονία σου να είναι πλήρης.
ώστε τα αποτελέσματα στη ζωή σου να είναι ένδοξα, απίστευτα, να ενεργήσει με σένα που σε αποστέλει ο Κύριος θαυμάσια, τεράστια και μεγαλεία, τον έσχατο αυτό καιρό που θα εκχαίει ο Θεός τις δυνάμεις του Πνεύματός του Αγίου. Μην είσαι παρατηρητής της ευλογίας του, της δόξας του Θεού. Να τα βλέπεις και να μην τα ζεις, αλλά να είσαι στο κέντρο της δυνάμεως του Πνεύματος του Αγίου. Και κανείς δεν μπορεί να είναι στο κέντρο της δυνάμεως του Πνεύματος του Αγίου εάν δεν περπατάει στα ίχνη του Χριστού, εάν δεν έχει το Λόγο του Θεού, Κύριό του και Θεό του, εάν ο Λόγος του Θεού δεν κατοικεί πλουσίως εντός του. Τότε θα είσαι ιερεύς του Κυρίου και λειτουργός του Θεού ημών. Τότε θα έχεις αγαλίαση, χαρά, αιώνιο νεφροσύνη, καρπό πολύ εις δόξαν Θεού ημών. Αμήν. Κύριε, Κύριε.